Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Δημήτρης Μιχαηλίδης και σήμερα θα φτιάξουμε μία από τις αγαπημένες μου συνταγές, πάστα μιλφέι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα θα φτιάξουμε τη κρέμα ζαχαροπλαστικής. Παίρνουμε μία κατσαρόλα. Γάλα ζωής όλυμπος, ζάχαρη, corn flour, 2 αυγά και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά μέχρι να βράσει. Η κρέμα έχει αρχίσει να δένει. Θα σβήσουμε τη φωτιά και θα την αποσύρουμε. Θα προσθέσουμε 2 βανιλίνες και 50 γραμμάρια βούτυρο όλυμπος και ανακατεύουμε. Αδειάζουμε την κρέμα μέσα σε ένα μπολ και θα την αφήσουμε να κρυώσει. Η κρέμα έχει κρυώσει. Θα την αδειάσουμε μέσα στο κάδο του μίξερ. Θα την χτυπήσουμε μέχρι να φρατέψει. Άμα χρειαστεί ξύνουμε λίγο τα τυχώματα. Η κρέμα μας έχει αφρατέψει και μυρίζει απίστευτα. Και τώρα, για να την βοηθήσουμε να αφρατέψει ακόμα περισσότερο, θα προσθέσουμε κρέμα γάλακτος όλυμπος 35% και μάλιστα κρύα. Αν αυτή δεν είναι αφράτη κρέμα, τότε ποια είναι? Κοιτάξτε εδώ, κρέμα ζαχαροπλαστικής. Έχουμε πάρει σφολιατίνια, θα τα σπάσουμε σε κομμάτια μέσα σε ένα μπολ. Έχουμε εδώ πέρα 8 με 10 μπολάκια μιας χρήσης. Εσείς φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε μπολ ή ποτήρι έχετε στο σπίτι σας. Μία κουταλιά της σούπας είναι καλά. Έχουμε βάλει τη κρέμα ζαχαροπλαστική σε ένα κορνέ. Έτσι όμορφα, μια δεύτερη στρώση από πάνω. Και πάμε για άλλη μια στρώση κρέμας. Και η τελευταία στρώση. Και θα γαρνίρουμε με λίγη ζάχαρη άχνη. Εντάξει, νομίζω δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα το μιλφέι ζαχαροπλαστείου. Η κρέμα είναι βελούδινη, αέρινη και τα σφολιατίνια τόσο τραγανά που δένουν απίστευτα με τη κρέμα. Αυτή λοιπόν ήταν η σημερινή συνταγή, εύκολη πάστα μιλφέι.
Θέλω εσείς να μου πείτε στα σχόλια άμα θα τη δοκιμάσετε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like αν σας άρεσε το βίντεο και φυσικά εγγραφή για να μην χάνετε ούτε μία νέα συνταγή. Γεια σας!